Για ακόμη μια νύχτα, περίπου 3.000 διαδηλωτές ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του κινήματος Ολονυχτία και συγκεντρώθηκαν στο κέντρο του Παρισιού. Μια ομάδα όμως περίπου 100 ατόμων προέβησαν σε λαϊλασίες. Ξύλωσαν πινακίδες, έβαλαν φωτιές σε κάδους ανακύκλωσης και άρχισαν να πετούν μπουκάλια και πέτρες προς τις δυνάμεις της αστυνομίας. Ακολούθησαν συμπλοκές, η αστυνομία απάντησε με δακρυγόνα και όπως ανέφερες έγιναν και 22 συλλήψεις. Εδώ και δύο εβδομάδες η πλατεία της Δημοκρατίας βρίσκεται στο επίκεντρο μιας άνευ προηγουμένου κινητοποίησης κατά των προωθούμενων μεταρρυθμίσεων που αποδομούν τις εργασιακές σχέσεις σύμφωνα με τα συνδικάτα και το κίνημα Ολονυχτία, το οποίο πολλοί παρομοιάζουν με εκείνο των αγανακτισμένων στην Ισπανία.